Τον μισώ. Δεν θέλω να τον ξαναδώ. Τόσα χρόνια που σπατάλησα στην αγκαλιά του. Μιλάς για τον πατέρα σου. Τι, όχι. Μόλις χώρισα με το αγόρι μου. Είχαμε έντονο καυγά. Οκ, Ράνια, ηρέμησε. Αυτά είναι απλά συναισθήματα. Καλό είναι να τον δεις και αυτή τη φορά να μιλήσετε όμορφα και ωραία. Μήπως υπερέβαλα λίγο. Ξέρεις κάτι, έχεις δίκιο. Το ξέρω ότι έχω δίκιο. Είναι καλό παιδί. Αύριο έχουμε και επέτειο. Και το αγόρασα και εισιτήρια για το Ευρωμπάσκετ. Μην περιμένεις, πήγαινε βρες τον και πες του τέλος. Τα συναισθήματα δεν λένε ποτέ ψέματα. Μα πριν λίγο έλεγες να τα βρω ξανά μαζί του. Αυτά ανήκουν στο παρελθόν, Ράνια μου. Και το μέλλον είσαι εσύ. Και το μέλλον λέει να συνεχίσεις. Φέρτε αυτά εδώ. Μην στο θυμίζουν. Μα γιατί? Γιατί όπως σου είπα, αυτά ανήκουν στο παρελθόν. Και επίσης εμένα.